αδιαφορία. Την κρίση τη ζούμε στο πετσί μας και οι εργαζόμενοι, οι άνεργοι, οι συνταξιούχοι, άντρες και γυναίκες, ναι, θα βγούμε στους δρόμους, θα διαμαρτυρηθούμε με φωνή ζωντανή, με φωνή... Θα ανεχθούμε τις συνέπειες της οικονομικής κρίσης, να τις πληρώσουν οι εργαζόμενοι, να το ακούσουν καλά εκείνοι που πρέπει να το ακούσουν. Όσοι αναζητούν την μεγιστοποίηση των κερδών τους σε βάρος του εργαζόμενου λαού, θα βρουν αντιμέτωπο το σοσιαλιστικό δημοκρατικό κίνημα. Καλούμε τον λαό να ενισχύσει στις προσεχείς ευρωεκλογές το ψηφοδέλτιο της ΕΔΕΚ για να διασφαλιστεί η εκλογή σοσιαλιστή ευρωβουλευτή, ο οποίος θα προσμετρηθεί στην πανίσχυρη σοσιαλιστική ομάδα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, για να υπερασπιστούμε ακόμα πιο αποτελεσματικά τα δικαιώματα των Κυπρίων και των υπόλοιπων Ευρωπαίων εργαζομένων, για να προχωρήσουμε την αναδιάρθρωση της οικονομίας σε πανευρωπαϊκή κλίμακα, για την Ευρώπη της κοινωνικής αλληλεγγύης, της κοινωνικής δικαιοσύνης, της κοινωνικής συνοχής, για την Κύπρο της κοινωνικής δικαιοσύνης και της κοινωνικής συνοχής. Όλοι μαζί στον αγώνα ενάντια στις συνέπειες της οικονομικής κρίσης, όλοι μαζί για να υπερασπιστούμε τα δικαιώματα των Κυπρίων και των Ευρωπαίων εργαζομένων. Έλεγα πριν την εκδήλωση σε όσους άλλους φίλους συναδέλφους άλλων